καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα γρήγορο φαγητό. Έτσι καλοκαίρι έχουμε, κοιτάμε να αποφύγουμε την κουζίνα όσο μπορούμε. Θα φτιάξουμε σήμερα λοιπόν ένα κοτόπουλο à la crème με λιγκουίνι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε 2 λίτρα καυτό νερό. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. Θα ανακατέψουμε και βάζετε ό,τι ζυμαρικό σας αρέσει. Έτσι, εγώ σήμερα θα βάλω λιγκουίνι. Τα αφήνετε να βράσουν όσο λέει ο κατασκευαστής επάνω στο πακέτο. Πάντα όλα τα πακέτα γράφουν πόσα λεπτά πρέπει να τα βράσετε. Αφού βράσανε τα μακαρόνια μας θα πάρουμε 2 φιλέτα κοτόπουλο. Έτσι, καλό είναι να έχετε ειδικό ξύλο κοπής για να μην ανακατεύετε με τα άλλα. Έτσι. Λοιπόν, θα το κόψουμε. Κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια. Αφού λοιπόν κόψαμε το κοτόπουλό μας θα βάλουμε λίγο βούτυρο, ανάβουμε τη φωτιά, περιμένουμε να λιώσει λίγο το βούτυρο, ρίχνουμε το κοτόπουλο μέσα, το βούτυρο που έβαλα είναι 40-50 γραμμάρια. Λοιπόν, τα αφήνουμε να σοταριστούν καλά. Μέχρι να γίνει το κοτόπουλο, εμείς θα κόψουμε μανιτάρια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, έχουν πάρει ένα ωραίο χρώμα. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Βγάζουμε το κοτόπουλο. Βγάλαμε το κοτόπουλο και το αφήνουμε στην άκρη. Λοιπόν, βάζουμε λίγο βούτυρο ακόμα να λιώσει. Το βούτυρο που έχω χρησιμοποιήσει είναι 100 γραμμάρια. Μπορείτε να βάλετε και ελαιόλαδο αν θέλετε, όμως μπορεί να σας κόψει η κρέμα γάλακτος. Γι' αυτό το λόγο και βάζω βούτυρο. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας, ρίχνουμε ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο, αφήνουμε να σοταριστεί καλά. Εγώ βάζω και λίγο μπέικον μέσα, είναι προαιρετικό βέβαια, όσοι θέλουν το βάζουν, έτσι του δίνει άλλη γεύση. Μην φανταστείτε, 80-100 γραμμάρια, δηλαδή 5-6 φέτες. Λοιπόν, ανακατεύουμε να σοταριστεί λίγο το κρεμμύδι μας, να αρχίσει να παίρνει αυτό το ωραίο το χρώμα. 5 λεπτά μετά θα βάλουμε 3 σκελίδες χόρδο, το μπέικον. Έτσι, επαναλαμβάνω, το μπέικον είναι προαιρετικό, εάν θέλετε το βάζετε. Σοτάραμε για 1-2 λεπτά και μετά θα βάλουμε τα μανιτάρια μας. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε τώρα τα μανιτάρια μας. Μην τα φοβηθείτε, θα καθίσουνε στο σοτάρισμα, θα τα αφήσετε να σοταριστούν καλά. Εδώ θα βοηθήσει πολύ το αλάτι. Θα βάλουμε και πιπέρι. Ανακατεύουμε λίγο και τα αφήνουμε για 5-6 λεπτά να σοταριστούν καλά, να μαραθούν. Εντάξει, 5 λεπτά μετά, αφού σοταρίστηκαν καλά, θα ρίξουμε την κρέμα γάλακτος
500 γραμμάρια. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά. Θα ανακατέψουμε. Έτσι. Ωραία. Κρέμα γάλακτος για φαγητά. Έτσι, μην μου βάλετε γλυκιά. Λοιπόν, αφήνουμε 5 λεπτά να δέσει λίγο η κρέμα και θα συνεχίσουμε. 5 λεπτά μετά ωραία, θα ρίξουμε το κοτόπουλο μέσα. Θα το αφήσετε να βράσει για να δέσει η κρέμα γάλακτος. Μέχρι να βράσει εγώ θα κόψω μαϊντανό. Του πάει πάρα πολύ. Ανακατεύουμε. Έτσι βλέπετε δεν έχω δυνατή φωτιά, θέλουμε σιγανή φωτιά να δέσει η κρέμα μας. Στην ουσία είμαστε έτοιμοι, λείπει μόνο το ζυμαρικό να ρίξουμε μέσα. Πάμε να δούμε. Ωραία. Και τώρα θα ρίξουμε τα λιγκουίνι. Βλέπετε είναι ένα φαγητό αρκετό που μπορεί άνετα να ταΐσει μία οικογένεια. Ανακατεύεται να πάει παντού η σάλτσα μας. Θα ψιλοκόψουμε και λίγο μαϊντανό, έτσι, για πασπάλιμα και είμαστε έτοιμοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!